nikahı üstümüze, sana anne olduğumda. Kuşlar çiçekli dağlar devşirdiler. Kuzgun gözlü prense yuva kurmaya, umut çiçekleri şarkı söyledi, gülümseyen anne ile oğluna. Rahimde çoğalan hayatın şiiri, dinlenemek bir kanlı gözlüğü. Mırıl mırıl dindiler ve süt kokularıyla büyüdük ikimiz de. Oğlum benim, sevgili nar çiçeği, dünyadaki çocukların kuşkusuz en güzeli. Nasıl anlatmalı sana? Dünya peri padişahının evi değil. Çocukları koparırlar annelerin bahçesinden. Hayat öfkeli bir öğretmendir. İçinde akan açan. Yollara düşmüş zamandır bellek. Seslenir rüzgar ülkesinden. Tam unutacakken kendimi tutar ellerimden. Keder karartınca odamı birden anımsar. Bana doğmuş bir kalbin kamaştıran ışığını. Her küçük yara izi hayatı sarsan bir dizedir. Ve bilirim bazen keder parlak bir ışıkla şenlenir. Yırtıp çıkarım ölüm metnimi, deviririm zulmün askerlerine. Bazen şaşıp kalırım işte, içinde açan bir şiire. Το πρώτο ποίημα που μας διάβασε η Σίρια Σιν στα ελληνικά έχει τον τίτλο «Ό,τι ανοίγει μέσα μου» και το έχει μεταφράσει η Άνθη Καρά, την οποία και καλωσορίζω στην Κύπρο και απόψε εδώ μαζί μας, από τις Βρυξέλλες. Μας θυμάμαι την παρουσία της. Και το δεύτερο ποίημα που έχει τον τίτλο «Ο Ανθός της Ροδιάς», το έχω μεταφράσει εγώ και περιγράφεται σε αυτό το βιβλίο που λέγεται «Σύγχρονοι τουρκοκύπριοι ποιητές, απόπειρα επικοινωνίας». Θα μας τα διαβάσει τα ποίηματα η Νίκη Σιάννη. Ό,τι ανοίγει μέσα μου. Η μνήμη είναι ο χρόνος που πήρε τους δρόμους. Καλή από τη χώρα των ανέμων. Πάνω που πάω να ξεχαστώ, με πιάνει από το χέρι. Όταν την κάμερά μου σκοτεινιάζει η θλίψη, θυμάμαι ξαφνικά το φως να με κυκλώνει μιας καρδιάς για μένα γεννημένης. Κάθε μικρούλα ομιλεί και στίχος που τη ζωή δονεί και ξέρω πως καμιά φορά η θλίψη με λαμπερό χαίρεται φως. Βγάζω και σκίζω το μακάβριο μου κείμενο. Της βίας ανατρέπω τους στρατιώτες. Σαστίζω δηλαδή καμιά φορά με ένα ποίημα που ανθίζει μέσα μου. Ο ανθός της ροδιάς. Βρήκα μια μικρή κούνια στο ποτάμι. Στα νερά εκείνα που μαζί κυλούσαν η ζωή και η επανάστασή μου. Έβρεχε επάνω μου τσιμπούρια των άστρων όταν σου έγινα μητέρα. Τα πουλιά μαζεύανε κλαδιά ανθισμένα για να χτίσουν φουλιά στο πρίκυπα με τα κορακίσια μάτια. Τα ζουζούνια της ελπίδας τραγουδούσαν για τη χαμογελαστή μητέρα και το γιο της. Η πίεση της ζωής πολλαπλασιάστηκε μέσα στη μήτρα μου, σαν πεταλιούδα κάθισε στο σπίθος μου, ψιθυρίζοντας ναυρίσματα. Και μεγαλώσαμε μαζί με τη μυρωδιά του γάλακτος. Γέννη, αγαπημένη ανθέ της ροδιάς, είσαι το ομορφότερο από όλα τα παιδιά του κόσμου. Μα πώς να σου τα εξηγήσω όλα τούτα. Ο κόσμος δεν είναι το παλάτι των παραμυθιών. Σαν ένας εξοργισμένος δάσκαλος στη ζωή, ξεριζώνει τα παιδιά τους κήπους των μανάδων.